Όπα! Α, αυτό θα πει χορός. Σε πορταγιάστηκα, αξιότιμοι κύριοι, κυρίες και παιδιά. Η παράστασή μας θα είναι ο Καραγκιόζης Φούρναρης. Καθίστε, θα ξεπορδιαστούμε στο γλέντι. Κολλητήρι, δώσε μου γρήγορα τη σκούφια του Φούρναρη. Την έχει η μαμά και γυρνάει κότα. Κοτοβολιά την κάνατε, μωρέ. Φέρε και την ποδιά. Το νηστικό της γιαγιάς. Μωρέ, άντε και θα πλακώσει πελατιά και έχω ανάψει και τον φούρνο. Να, έρχεται ο Χαντιαβάτης. Α, άναψε τον φούρνο ο Καραγκιόζης. Μα δεν είναι εδώ. Πάει σπίτι του. Καραγκιόζη, βρε! Ποιος? Έλα, παιδάκι μου, τι κάνεις μας στη παράγκα? Παίζω ποδόσφαιρο με τους ποντουσκούς στο ταβάνι. Τι φωνάζεις, μωρέ? Καλώς του. Μα δεν είναι και σπίτι αυτό που κάθισε ματάκια μου. Ούτε πόρτες έχει, ούτε παραθύρια. Μα εμείς θέλουμε να καθόμαστε σε κλίμα ευάερο. Αυτό είναι έτοιμο να πέσει και να σε πλακώσει. Και το κυριότερο, δεν έχει ούτε κεραμίδια. Ήθελα να ήξερα τι κάνετε όταν πιάνει βροχή. Όταν πιάνει βροχή, βγαίνουμε όλοι έξω για να μην βραχούμε. Χαχαχα. Να μην γελάς, μαλαγάνα. Αχ, και μου έσπασε στο δόντι. Εκείνη η Τζαμαρία, πήγαινε μωρέ να φέρεις κόσμο και εγώ να ετοιμάσω τα φουρνόξυλα και τις πινακωτές. Γεια σου Καραγκιόζη και καλές δουλειές. Γεια σου και καλές ξυλιές. Και πάρε την πρώτη φουρνοξυλιά. Αχ, τρομάρα μου. Ωραία, ο φούρνος άναψε. Έκαψε, είναι έτοιμος να ρίξω μέσα τα προϊόντα ψητά του θείου μου το αρνί. Αυτό θα το φάω πρώτο. Αυτό είναι του μορφωνιού το ψάρι. Τούτο είναι του νιόνιου που χύθηκαν οι κολοχυδοπατάτες που τις έλεγε κομιντόρα. Χαχαχα, και του σταύρεκα οι ντομάτες. Να κι ο άλλος έρχεται. Άλλος τον καλό το Φούρναρη εδώ. Καλημέρα Φούρναρη, σου έφερα ένα ψητό εξαίρετο. Για να το δω, τι είναι αυτό? Είναι παραμαγισμένο κουκουνάρια και διάφορα μπαχαρικά. Ρε μανούλα μου, μυρωδιά που την έχει. Αυτό το φαΐ το τρώνε μόνο αγάδες σαν και αυτούς που έχω καλεσμένους σήμερα στο σπίτι μου. Μπα, θα φάνε αυγουλάδες, μωρέ άστο και θα το περιποιηθώ εγώ. Μην τα κάψεις Φούρναρη, μόνο ροδοκοκκίνησμα να τις κάνεις. Το μεσημέρι θα έρθω να το πάρω στις 12. Αντίο. Μωρέ όλα τα ψητά θα τα φάω εγώ, όχι τα δύο. Άλλος τον καλό τον Φούρναρη εδώ, όποιος ψήσει σήμερα δεν θα ξεψήσει. Ρε γλέντια, ο Καραγκιόζης έγινε Φούρναρης. Πατέρα, πήντασα πολύ με όλες αυτές τις μυρωδιές εδώ μέσα. Μη στεναχωριέσαι, κοίτα. Κάτι θα περισσέψει και για μας. Γρήγορα πατέρα, πεινάω πολύ. Τι θέλεις από όλα αυτά? Όλα πατέρα, όλα. Και τι θα πούμε στους πελάτες, βρε μικρέ? Ότι καήκαν στο φούρνο. Ωραία ιδέα, κάτσε κάτω να τα φάμε. Όχι, βάψανε, έρχονται όλοι. Τι θα τους κάνουμε τώρα? Όλους τους. Έχει μουταρινή μου. Έλα, καλός τον Θιούλη μου. Έλα, πέρασε πώς.
Από εδώ. Τι πώς από εδώ, ωραία νιάνιαρο, με δουλεύεις, ήρθα για το φαΐ μου, άντε κάνε γρήγορα, πεινάω. Θειούλη μου, κάτσε λίγο να ξεκουραστείς. Τι να ξεκουραστώ, ρε, κρυώνει το φαΐ μου, τσακίσου και φέρτο. Θειούλη μου, δεν έρχεσαι καλύτερα σε καμιά ώρα, σε καμιά ωρίτσα. Πρόσεχε, άνοιψε, μη μου σκαρώνεις πάλι τίποτα, αλίμονος. Θα σου σπάσω το κεφάλι, κοίτα να είναι έτοιμο όταν ξανάρθω. Αν το ξαναδείς, γράψε μου. Εγώ το λέω. Τι είπες? Τίποτα, Θειούλη μου, άντε στο καλό και έχω δουλειά. Έτοιμο ταρνί μου! Το ψάρι μου. Οι κολοκυθοπατάτες μου. Η χείρα μου γεμιστή. Βρε, δείτε τι έπαθα, αποκοιμήθηκα καθώς περίμενα τα φαγητά σας να γίνουν. Και αυτά έγιναν κάρβουνα. Τι είναι αυτά που μας λες? Μας κοροϊδεύεις? Μα τα μάτια σας, αλήθεια λέω. Δεν το πιστεύω. Μόνο σου το έφαγε. Όχι, μη βαράτε. Αξιότιμοι κύριοι, κυρίες και παιδιά, αυτή ήταν η παράσταση του Καραγκιόζη Φούρναρη.